Χαίρετε. Ονομάζομαι Γιώργος Κουμπούρης, είμαι γεωπόνος, ερευνητής στο Ινστιτούτο Ελιάς και Υποτροπικών Φυτών στα Χανιά. Για τους περισσότερους ελαιοπαραγωγούς, τα βασικά θέματα που τους απασχολούν είναι να μειώσουν το κόστος της καλλιέργειάς τους, να αυξήσουν την παραγωγή, να παράγουν καλής ποιότητας προϊόν και να εξασφαλίσουν ότι μπορούν να το διαθέσουν στην αγορά εύκολα και σε καλή τιμή. Στο πλαίσιο του έργου Life Olive Klima, συνεργαζόμαστε με ένα μεγάλο αριθμό ελαιοπαραγωγών στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο τα τελευταία 5 χρόνια και προσπαθούμε να συνεργαστούμε μαζί τους για να δώσουμε πρακτικές λύσεις σε αυτά ακριβώς τα ερωτήματα που τους απασχολούν. Έτσι, έχουμε 120 ελαιώνες, στους οποίους τους προτείνουμε απλές καλλιεργητικές πρακτικές, με τις οποίες θα μπορούν να μειώσουν το κόστος τους και να βελτιώσουν το σύνολο της καλλιέργειας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πρακτικές οδηγίες, για το πόσα πραγματικά αυτά προσαρμόζονται σε κάθε περιοχή και τι περιορισμούς μπορεί να έχουν. Θα μιλήσουμε για την ανακύκλωση των οργανικών υλικών που υπάρχουν διαθέσιμα στο χωράφι, δηλαδή το θρηματισμό των κλαδιών αντί για την καύση τους, που είναι ένα πολύτιμο υλικό το οποίο μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Θα μιλήσουμε για τη χλωρή λίπανση, με την οποία μπορούμε να σπείρουμε ψυχανθή και να εμπλουτίσουμε το έδαφος μας. Θα μιλήσουμε για την κομποστοποίηση οργανικών υλικών, που βελτιώνει ακόμα περισσότερο την ποιότητα του εδαφοβελτιωτικού, αλλά και για το τροποποιημένο κλάδεμα. Ένα κλάδεμα το οποίο κάνει το δέντρο πιο παραγωγικό και δίνει μια πιο σταθερή κάθε χρόνο παραγωγή και καλύτερης ποιότητας. Οπότε στη συνέχεια θα συνομιλήσουμε και με γεωπόνους και με καλλιεργητές για να δούμε στην πράξη και σε κάθε διαφορετική περιοχή πώς αυτά εφαρμόζονται, τι κόστος έχουν, τι θρεπτικά στοιχεία επιστρέφουν στο χωράφι και τελικά να δείξουμε πώς μπορεί η καλλιέργεια της ελιάς να γίνει και πιο παραγωγική και πιο φτηνή, αλλά και να είναι και πιο φιλική στο περιβάλλον. Είμαι ο Σκληνοδάκης ο Δημήτρης, αγρότης. Ασχολούμαι τα τελευταία χρόνια εντατικά με την καλλιέργεια της ελιάς. Διαχειρίζομαι περίπου στα 7.000 ελαιόδεντρα και προσπαθώ να βρω τρόπους να κάνω πιο σωστή την καλλιέργεια και πιο παραγωγική. Ασχολούμαι με το θρηματισμό των κλαδιών της ελιάς, των υπολειμμάτων δηλαδή του κλαδέματος, και με βιοθρηματιστή και με καταστροφέα σε τραχτέρ βαρέως τύπου, όπου υπάρχουν δυσκολίες για να μπει ο βιοθρηματιστής. Αυτό που έχω παρατηρήσει από την εμπειρία μου τα τελευταία 5 χρόνια, που χρησιμοποιώ και τους δύο τρόπους, ο πιο καθαρός, ο πιο σωστός και με μακροπρόθεσμα αποτελέσματα, θεωρώ ότι είναι ο βιοθρηματισμός με σωστά μηχανήματα, από αυτόν που γίνεται με τον καταστροφέα του με τραχτέρ και με τον τρόπο τον πιο γρήγορο. Θεωρώ ότι ο βιοθρηματιστής κάνει πολύ πιο καθαρή δουλειά, έχει λίγο παραπάνω μεροκάματα και χρόνο, δηλαδή έχει κόστος μεγαλύτερο, αρχικό κόστος. Μακροπρόθεσμα το κόστος είναι το ίδιο περίπου με τον καταστροφέα που βάζει στο τραχτέρ, διότι σου κάνει καλύτερο τεμαχισμό των υπολειμμάτων του κλαδέματος, που σημαίνει ότι ενσωματώνεται στο έδαφος πιο γρήγορα και πιο σωστά και λειτουργεί και σαν λίπασμα. Εν τω μεταξύ αυτό το κάνεις όταν είναι χλωρά τα κλαδιά, οπότε όταν είναι χλωρά τα κλαδιά η ζύμωση γίνεται πολύ πιο γρήγορα, διότι το χλωρό έχει τους μύκητες, έχει όλο το σκηνικό για να γίνει πολύ πιο γρήγορα το κομπόστ, να είναι πιο ενεργό και να δουλέψει καλύτερα για τα δέντρα. Με τον καταστροφέα του τραχτέρ τα προβλήματα τα ξέρουμε όλοι σίγουρα, γιατί αφήνει υπολείμματα τα οποία δημιουργούν πρόβλημα στα δίχτυα
στο τράβηγμα, στο μάζεμα, δεν ενσωματώνεται καλά στο έδαφος. Το μηχάνημα συμπιέζει πάρα πολύ το έδαφος, διότι πρέπει να βρεις να μην είναι βρεγμένο καθόλου, θέλει ειδικές συνθήκες. Θεωρώ λοιπόν από την εμπειρία μου τα τελευταία 5 χρόνια ότι ο καλύτερος τρόπος είναι με το βιοθρηματιστή. Πρέπει όμως να ψάξετε στην αγορά, να βρείτε το κατάλληλο εργαλείο σύμφωνα με την καλλιέργεια που έχετε, αν είναι σε ίσχυες επιφάνειες, αν είναι επιφάνειες επικλινής. Όλα προσαρμόζονται σύμφωνα με τον τόπο και με τη θέση που είναι τα δέντρα σας. Θεωρώ όμως ότι όπου είναι προσβάσιμα και ίσχυες επιφάνειες, ανεπιφύλακτα δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος. Βρείτε το κατάλληλο μηχάνημα, δεν υπάρχουν στην τοπική αγορά για μικρές, μεγαλύτερες καλλιέργειες, για μέχρι 300 δέντρα. Εγώ πιστεύω ότι και οι μηχανοκίνητοι μπορούν να δουλέψουν. Πάνω από 300 δέντρα χρειάζονται να είναι αναρτώμενοι σε τραχτέρ, μεγαλύτεροι. Σε ακόμα μεγαλύτερες καλλιέργειες να είναι σειρώμενοι με τραχτέρ, οι οποίοι κάνουν πολύ μεγάλη παραγωγή, δεν έχουν προβλήματα σε ανομαλίες και σε λοιπά. Και εγώ είμαι πάντως πάρα πολύ ευχαριστημένος με αυτή την εμπειρία που έχω. Ονομάζομαι Μωτάκης Γεώργιος, είμαι τεχνολόγος γεωπόνος και επιβλέπων γεωπόνος σε μια ομάδα παραγωγών 50 ανθρώπων, ελαιοπαραγωγών από όλη την Κρήτη, βιολογικής καλλιέργειας. Σε αυτή την ομάδα βασικοί κανόνες στις καλλιεργικές φροντίδες και στα πρότυπα που ακολουθούν είναι να εφαρμόζουν τη χορτοκοπή, να εφαρμόζουν το θρηματισμό των κλαδιών, καθώς και να σπέρνουν ψυχαθή. Από αυτές τις καλλιεργικές φροντίδες έχουμε πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Ένα πλεονέκτημα είναι ότι έχουμε πολύ οργανική ουσία στο έδαφος μας, άρα αυτό μας δίνει καλύτερα δέντρα. Έχουμε μικρότερη εξάτμιση του νερού το καλοκαίρι, οπότε κρατάμε την υγρασία με την κάλυψη που κάνουν τα κλαδιά από το θρηματισμό και τη χορτοκοπή ή τη χλωρή λίπανση, οπότε έχουμε πάλι καλύτερα δέντρα. Και τέλος βγαίνει ένα προϊόν εξαιρετικά παρθένο με πάρα πολύ καλά οργανοληπτικά στοιχεία, το οποίο εξάγεται στο εξωτερικό με πάρα πολύ καλές εντυπώσεις και καλές τιμές και καλή θέση στην αγορά. Γεια σας. Ονομάζομαι Καμπάκη Κέλλη και εργάζομαι στο Ινστιτούτο Ελιάς Υποτροπικών Φυτών και Αμπέλου του Ελγό Δήμητρα στα Χανιά. Το Ινστιτούτο ασχολείται με την έρευνα σε διάφορες καλλιέργειες όπως είναι η ελιά, τα εσπεριδοειδή, τα υποτροπικά και το αμπέλι και συνεργάζεται με αγροτικούς φορείς και παραγωγούς σε όλη την Ελλάδα ώστε να τους βοηθήσει να λύσουν διάφορα προβλήματα και να βελτιώσουν τις καλλιέργειές τους. Καλησπέρα. Λέγομαι Χρύσα Σεργετάνη, εργάζομαι στο Ινστιτούτο Ελιάς και Υποτροπικών Φυτών Χανίων ως τεχνολόγος γεωπόνος. Θα σας μιλήσω για μια άλλη καλλιεργητική τεχνική που είναι η χλωρή λίπανση. Τι σημαίνει αυτό? Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, αφού έχει ολοκληρωθεί η συγκομιδή του ελαιοκαρπού, γίνεται σπορά ψυχανθών. Αυτά αναπτύσσονται με το νερό της βροχής και έτσι αποφεύγουν τον ανταγωνισμό με τα ελαιόδεντρα. Για τον ίδιο λόγο, τέλος του χειμώνα γίνεται χορτοκοπή των ψυχανθών και αφήνονται ως επίστρωμα στην επιφάνεια του εδάφους. Με τον τρόπο αυτό πετυχαίνουμε να αυξήσουμε τη γονιμότητα του εδάφους, αλλά και να εμπλουτίσουμε το έδαφος με θρεπτικά συστατικά, όπως το άζωτο. Κύριε Γιάννη, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα υπάρχουν υπολείμματα από χορτάρια. Μπορεί να μας πεις τι έχει γίνει εδώ πέρα? Καλώς ήρθατε καταρχήν, καλώς ορίσατε. Προσπαθούμε να γεμίσουμε το χωράφι με χόρτο. Διάφορα χορτάρια. Και αυτά που βγαίνουν μοναχά και αυτά που σπέρνουμε. Βάζουμε μέσα βίκο, μπιζέλια, βάζουμε βρώμη, βάζουμε κουκιά και προσπαθούμε να βρούμε άγρια άζωτο-δεσμευτικά φυτά. Όταν αυτά τα δείτε το χειμώνα και κυρίως την άνοιξη, το Μάρτι, τον Απρίλη, μπερδεύουν τα πόδια. Δεν μπορεί κανείς να προχωρήσει.
Φλεβάρι με Μάρτι και φέτος είχαν πολλές βροχές, δεν μπορούσες να μπεις μέσα στο χωράφι. Μπερδεύαν τα πόδια σου, τα άρβιλά σου, τα παπούτσια σου. Στη συνέχεια τα φυτά αυτά με το χορτοκοπτικό τα κατεβάζουμε όσο μπορούμε παρακάτω να είναι σε επαφή με το έδαφος και μένουν πάνω στο χωράφι. Αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα δηλαδή. Αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα, βεβαίως. Αλλά βέβαια ξαναβγαίνουμε γιατί είχαμε πάλι βροχές, μέχρι και το Μάιο είχαμε βροχή. Γι' αυτό έχουμε και πρασινάδα αυτή την εποχή. Κύριε Αραμπατζή, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Συμμετείχατε με το εργαστήριό σας στο έργο Olive Κλίμα, σχετικά με τα νερά. Σχετικά με την σπορά, με τη διατήρηση χλωοτάπητα, με την πράσινη βλάστηση, με τη σπαρμένη βλάστηση, βλέπετε να υπάρχει κάποιο πρόβλημα για τη διατήρηση υγρασίας το Μάρτιο? Παρατηρήσαμε ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, ίσα-ίσα βοηθάει και στο πορόδες και στις φυσικές ιδιότητες του εδάφους μας και στην διατήρηση της υγρασίας στο έδαφος λόγω της μείωσης της εξαδημοσιοδιαπνοής, λόγω της κάλυψης που έχει στο έδαφος μας. Η ακαλλιέργεια είναι θετική ή αρνητική για τη διατήρηση της υγρασίας? Όταν υπάρχει φυσικός ή τεχνητός χλωοτάπητας, η ακαλλιέργεια είναι αρκετά σημαντική. Συνηθισμένη πρακτική στην χλωρή λίπανση είναι να χρησιμοποιούμε ένα ψυχανθές, για παράδειγμα βίκο. Ωστόσο, αποτελέσματα έχουν δείξει ότι αν χρησιμοποιηθεί ένα μείγμα από διαφορετικά φυτά ψυχανθή, όπως τριφύλι, βίκος, μπιζέλια, πετυχαίνουμε καλύτερη προσαρμοστικότητα στις εδαφοκλιματικές συνθήκες. Παράλληλα, αν προσθεθούν αγροστόδη φυτά όπως βρώμη, κρυθάρι, αποφεύγουμε και συνηθισμένα προβλήματα στην καλλιέργεια των ψυχανθών, όπως το πλάγιασμα και το σάπισμα. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Λιονάκης Σπύρος. Είμαι ομότιμος καθηγητής δεντροκομείας του ΤΕΙ Κρήτης. Σέβομαι το περιβάλλον για να παράγω ελαιόλαδο. Πώς? Προσπαθώ να έχω ένα γόνιμο έδαφος, το οποίο θα μου δώσει την καλή ανάπτυξη στα δέντρα μου, και αυτή η γονιμότητα στο έδαφος την εξασφαλίζω με οργανική ουσία, η οποία κατά καιρούς είχε προσθεθεί κοπριά στα δέντρα από τα τελευταία 15 χρόνια. Παράλληλα όμως, με τα κλαδέματα που γίνονται κάθε χρόνο, τα κλαδιά θρηματίζονται, μόνα τους σαπίζουν πάνω στο χωράφι και μετά σκορπίζονται πάνω στο έδαφος. Έτσι λοιπόν το έδαφος μου, μετά από τόσοι μακροχρόνιους χειρισμούς, αυτή τη στιγμή οι αναλύσεις δείχνουν ότι έχει 3,5 με 4% οργανική ουσία, η οποία, καταλαβαίνετε, δίδει την ζωντάνια και στο έδαφος και την παραγωγικότητα. Παράλληλα το φυτεύω κάθε 3 χρόνια βίκο, χωρίς να καλλιεργώ το έδαφος. Ο βίκος παίρνεται το Δεκέμβρη μήνα μέσα στα χόρτα. Συνήθως έχω οξαλίδα μέσα στα χωράκια μου. Φυτεύεται ο βίκος στην οξαλίδα, παίρνεται περίπου 250 με 300 γραμμάρια βίκος, ανάλογα με το μέγεθος του δέντρου, γύρω από την κόμη του δέντρου, και αυτός ο βίκος θερίζεται όταν έχει φτάσει στο σημείο, όταν αρχινάει να ανθίζει, όταν τα άνθη του, πριν αρχίσει να κάνει καρπόδες. Έτσι αυτός ο βίκος μου δίδει, σύμφωνα με τους υπολογισμούς, μου δίδει σε κάθε δέντρο ισοδύναμο άζωτο σε θεϊκή αμμονία περίπου 2 με 3 κιλά. Δεν το κάνω αυτό κάθε χρόνο. Βασικά έχω χωρίσει τα χωράφια μου, τις ελιές μου, σε 3 κατατομές, τα χωράφια μου σε 3 κατατομές, σε 3 τμήματα. Στο ένα τμήμα βάζω τη μία χρονιά, στο άλλο τη δεύτερη χρονιά, στο άλλο τη τρίτη. Και έτσι ακολουθώ ένα κύκλο που συνέχεια ο βίκος μου εφοδιάζει το έδαφος με άζωτο. Έτσι λοιπόν η οργανική ουσία που δίδεται είτε με κοπριά, αν χρειαστεί, με αναλύσεις που κάνω, ή με το πριονίδι, το οποίο μαζεύω από τα κλαδέματα, τα οποία κλαδέματα γίνεται κάθε χρόνο, και με το πότισμα, το οποίο γίνεται με μόνιμο αρδευτικό δίκτυο στο χωράφι, τα δέντρα έχουν πάρα πολύ καλή ανάπτυξη, καλή παραγωγικότητα. Οι αποδόσεις του λαδιού
σε λάδι του λεοκάρπου είναι πάρα πολύ καλές. Είναι περίπου 4,5 κιλά ελιές σε ένα κιλό λάδι και πιστεύω ότι μπορώ να κατέβω ακόμα και καλύτερα με ένα πιο λεπτομερές κλάδεμα που τα επόμενα χρόνια θα εφαρμοστεί. Και οι αποδόσεις μου είναι πάρα πολύ ικανοποιητικές. Βέβαια, το λάδι είναι πιστοποιημένο και μάλιστα φεύγει στο εξωτερικό γιατί έχει πιστοποίηση. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιώργος Ψαράς και είμαι ερευνητής στο Ινστιτούτο Ελιάς Υποτροπικών Φυτών και Αμπέλου στα Χανιά. Ένα προϊόν το οποίο βρίσκεται σε αυθονία σε όλες τις ελαιοκομικές περιοχές της χώρας, το οποίο μέχρι τώρα δεν έχει αξιοποιηθεί επαρκώς, είναι τα υγρά απόβλητα ελαιουργίων, ο γνωστός κατσίγαρος. Πλέον με την υπάρχουσα νομοθεσία δίνονται εναλλακτικές για την αξιοποίηση του συγκεκριμένου προϊόντος και είναι καλό οι παραγωγοί να τις λάβουν υπόψη τους ως εναλλακτικές λύσεις για να συνεισφέρουν στη λίπανση της καλλιεργειάς τους. Συγκεκριμένα, ο κατσίγαρος περιέχει σημαντικές ποσότητες θρεπτικών στοιχείων, κυρίως καλίου, και στις ποσότητες που επιτρέπονται από την νομοθεσία μπορεί να καλύψει πλήρως τις ετήσιες ανάγκες μιας καλλιέργειας ελιάς. Από πρακτικής απόψεως υπάρχουν δύο σημαντικές παράμετροι που θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Πρώτον, ότι ο χρόνος αποθήκευσης είναι ιδιαίτερα σημαντικός, διότι όσο περισσότερο διάστημα τα υγρά απόβλητα μείνουν αποθηκευμένα, με το νερό της βροχής που προστίθεται αραιώνονται και επομένως μειώνεται η περιεκτικότητα των στοιχείων που θα επιστρέψουμε στον ελαιόνα όταν τα εφαρμόσουμε. Και δεύτερη παράμετρος είναι ότι για να είναι οικονομικά αποτελεσματική η μέθοδος θα πρέπει οι ελαιώνες να βρίσκονται σχετικά κοντά στον τόπο παραγωγής, δηλαδή στο ελαιοτριβείο. Αφορά κυρίως ελαιώνες που βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή ενός ελαιουργείου. Από εκεί και πέρα οι εναλλακτικές που υπάρχουν για την εφαρμογή στον αγρό είναι είτε με βιτίο, μεταφέροντας περίπου 1 κυβικό σε κάθε δρομολόγιο και εφαρμόζοντας μέχρι τη μέγιστη επιτρεπόμενη δόση των 8 κυβικών αναστρέμα, είτε εφόσον ο ελαιώνας βρίσκεται αρκετά κοντά στο ελαιουργείο, η δημιουργία ενός δικτύου που θα μειώσει το κόστος εφαρμογής των αποβλήτων. Ακόμη καλύτερο βέβαια θα ήταν, εφόσον είναι εφικτό, να ενσωματωθούν τα απόβλητα αυτά μαζί με άλλα υλικά στη διαδικασία της κομποστοποίησης, παράγοντας ένα προϊόν το οποίο είναι αρκετά πιο ισορροπημένο σε θρεπτικά στοιχεία και κατ' όγκον του τελικού προϊόντος είναι πολύ πιο πλούσιο σε θρεπτικά στοιχεία. Κομποστοποίηση σε σειρές στο Μεραμβέλο. Έχει γίνει με 3 μέρη φύλλα, ένα μέρος ελαιοπυρίνα και έχει προσθεθεί και αμμονία. Η κομπόστα έχει πλέον ωριμάσει, όπως φαίνεται αν σκάψουμε λίγο. Έχει καλή υφή, πολύ καλή υφή, μυρίζει ωραία. Δεν έχει πια, έχει πέσει η θερμοκρασία της, δεν είναι αυξημένη η θερμοκρασία της, είναι κατάλληλη για να διανεμηθεί στα ελαιοτεμάχια. Χαίρετε, το όνομά μου είναι Νεκτάριος Καβρουλάκης, είμαι ερευνητής στο Ινστιτούτο Ελιάς Υποτροπικών Φυτών και Αμπέλου στα Χανιά. Εναλλακτικά της απευθείας διάθεσης των υπολειμμάτων της ελαιοκαλλιέργειας στο χωράφι υπάρχει και η μέθοδος της κομποστοποίησης. Όταν λέμε κομποστοποίηση, τι εννοούμε? Κομποστοποίηση είναι μια διαδικασία με την οποία τα θρηματισμένα κλαδιά τα μαζεύουμε ουσιαστικά σε ένα σωρό και ακολουθώντας μια διαδικασία συγκεκριμένη, στην οποία η υγρασία και ο αερισμός είναι ελεγχόμενος, τα μετατρέπουμε σε μια άμορφη μάζα που μοιάζει με χώμα. Γιατί να κάνουμε κομποστοποίηση? Κομποστοποίηση κάνουμε καταρχήν γιατί είναι μια μεθοδολογία πολύ φτηνή, δεν απαιτεί ιδιαίτερα έξοδα για να γίνει. Δεύτερον, γιατί το υλικό που προκύπτει είναι ένα σχετικά ισορροπημένο όσον αφορά τη θρεπτική του κατάσταση υλικό, που όταν εφαρμοστεί στο έδαφος επιστρέφονται σε αυτό θρεπτικά υλικά που αλλιώς θα πήγαιναν χαμένα, βελτιώνεται η δομή του και προσθέτουμε επίσης και ωφέλιμους μικροοργανισμούς. Θα πρέπει να πούμε ότι όταν στον αγρό μας υπάρχουν προβλήματα φυτοπαθολογικά, π.χ. παραδείγματος χάρη ανδρομικώσεις από βερτισίλιο,
καλό είναι, μάλλον επιβάλλεται να μην χρησιμοποιούνται τα κλαδιά ούτε σε θρηματισμό, ούτε σε κομποστοποίηση και αυτό για να μην διασπείρουμε το παθογόνο. Επίσης θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι δεν θα πρέπει τα κλαδιά να τα αφήνουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα χωρίς χειρισμό, χωρίς δηλαδή επεξεργασία στο χωράφι, και αυτό γιατί αναπτύσσονται φιλοφάγα έντομα που πιθανόν να δημιουργήσουν προβλήματα στη συνέχεια στην καλλιέργειά μας. Κύριε Μαραγκάτη, καλημέρα και καλό μήνα. Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε εδώ στις Μελέσσες, στον ελαιώνα σας, που την έχετε κλαδέψει εσείς ο ίδιος, στο πλαίσιο του έργου Olive Klima, και αυτό το δέντρο μου λέτε πως είναι κλαδεμένο με τον ιδανικό τρόπο, το πιο κοντινό που βλέπουμε στο Olive Klima. Τι διαφορετικό έχουμε εδώ από αυτό που θα βλέπαμε σε ένα συνηθισμένο κλάδεμα? Έχουμε ανοίξει την ελιά από μέσα για να παίρνει πολύ καλό φωτισμό. Έχουμε αφήσει πολύ καλή φούντα και χαμηλά και ψηλά. Αλλά το βασικό είναι το φως που περνάει μέσα, το οποίο θα μας κάνει το κάτι το ιδιαίτερο για να καρποφορήσει καλύτερα το δέντρο την επόμενη χρονιά. Γιώργο Κόκκινε, που είσαι και πρόεδρος του Νηλέα, και εδώ είμαστε σε έναν ελαιώνα του Νηλέα. Πες μου ποιος είναι ο στόχος του κλαδέματος του θερινού που θα γίνει τώρα στα μέσα Ιουλίου, για να διορθωθεί αυτό το δέντρο με θερινό κλάδεμα, με κλάδεμα καρποφορίας, δηλαδή που θα διορθώσει το κλάδεμα διαμόρφωσης που έχει γίνει νωρίτερα. Αυτό που προσπαθούμε κατά βάση είναι να κάνουμε το δέντρο να αναπνεύσει, να αφαιρέσουμε την περιττή βλάστηση. Ταυτόχρονα όμως αφήνουμε και αντικαταστάτες για να φέρουμε το δέντρο στο επιθυμητό σχήμα που θέλουμε. Παράδειγμα, εδώ βλέπετε ένα κενό που υπάρχει, το οποίο θα καλυφθεί του χρόνου με αυτούς τους αντικαταστάτες. Αυτή εδώ η βλάστηση που φαίνεται θα έρθει να καλύψει το κενό που υπάρχει. Το ένα Γιάννη εκεί. Το ένα καλό να ντάφνει. Με το πρόγραμμα τι εικόνα έχεις, τι θα έχεις να σχολιάσεις σχετικά με το πρόγραμμα? Το Olive Klima είμαι ευχαριστημένος ως προς το κλάδεμα που γίνεται κατ' έτος, ως προς τη σπορά, αλλά όχι με μικρούς σπόρους αλλά με μεγάλους σπόρους, παραδείγματος χάρη το κτηνοτροφικό μπιζέλι και εν μέρει ο βίκος. Επίσης δεν μπορώ να πω ότι είμαι ευχαριστημένος από το ντεμαχισμό των κλαδιών, των κλάδων του κλαδέματος. Θεωρώ ότι έπρεπε να γίνεται θρηματισμός και όχι καταστροφή με καταστροφέα. Η κομπόστα είναι πάρα πολύ καλό εργαλείο και νομίζω ότι βοηθάει πολύ στην ανάπτυξη και στην τροφή των δέντρων. Καλησπέρα σας, λέγομαι Χλώη Δημητριάδη. Βρισκόμαστε στο χώρο της Βιολέας, στον Άστρικα Κολυμβαρίου. Είναι περιοχή Pop Κολυμβάρη. Έχουμε μια εταιρεία που λέγεται Βιολέα. Παράγουμε το ελαιόλαδό μας με την παραδοσιακή μέθοδο, με τις μελόπιτες και τα πιεστήρια. Ένα πολύ μεγάλο μέρος της ποιότητάς μας όμως έρχεται από την καλλιέργειά μας και το πώς καλλιεργούμε. Είναι πολύ σημαντικό το ότι έχουμε κάποιες πρακτικές οι οποίες είναι βιώσιμες και για το περιβάλλον και στο τέλος μεταφράζονται και στη δικιά μας την υγεία, επειδή δεν χρησιμοποιούμε χημικά τα οποία επηρεάζουν τον οργανισμό μας, και είναι στο τέλος μεταφράζονται στο να έχουμε ένα καλύτερο χωράφι, το οποίο σε μια πιο μακροχρόνια περίοδο θα έχει ένα σημαντικό αποτέλεσμα. Δεν οργώνουμε, δεν βάζουμε τρακτέρ μέσα στα χωράφια μας, δεν συμπιέζει τη γη
και βοηθάει στο να μην γίνεται η διάβρωση του εδάφους. Όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται η ελιά είναι στο πάνω στρώμα του χώματος. Αν λοιπόν οργώνουμε κάθε χρόνο, με την πρώτη βροχή όλη αυτή τη δουλειά που έχουμε κάνει στη λίπανση χάνεται. Ύστερα τα κλαδιά όταν κλαδεύουμε, εμείς αυτό που κάνουμε είναι ότι έχουμε ένα καταστροφέα και τα θρηματίζει. Όλα το θρημάτισμα αυτό ξαναμπαίνει στη γη και βοηθάει στη φυσική θρέψη του χώματος. Και αυτό πολύ σημαντικό, ελαχιστοποιούνται τα κόστη της λίπανσης και στο τέλος η χημική λίπανση δεν είναι μακροχρόνια, οπότε βοηθάει στη μακροχρόνια λίπανση του εδάφους. Πρέπει οπωσδήποτε να γίνονται χημικές αναλύσεις στο έδαφος, στα φύλλα, για να έχουμε μια γενική ιδέα το τι γίνεται. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στις λεπτομέρειες, αλλά υπάρχουν πολύ απλές και βιώσιμες πρακτικές που μπορούμε να ακολουθήσουμε σαν παραγωγή, οι οποίες μεταφράζονται σε ένα πολύ ποιοτικό ελαιόλαδο, το οποίο θα έχει υπεραξία στην αγορά. Κλείνοντας αυτό το βίντεο που συνοψίζει τα βασικά αποτελέσματα του πενταετούς έργου Life Olive Klima, που αφορά την ελαιοκομεία και την κλιματική αλλαγή, ας θυμηθούμε τα βασικά στοιχεία που αξίζει να θυμάται και να κρατήσει ο ελαιοπαραγωγός. Δώσαμε μεγάλη έμφαση στη βελτίωση του εδάφους, της γονιμότητας, με προσθήκη οργανικών υλικών που υπάρχουν διαθέσιμα σε τοπικό επίπεδο, στον αγρόμα, στο ελαιουργείο, στην περιοχή που καλλιεργεί ο αγρότης τις ελιές του και τα οποία έως τώρα δεν τα αξιοποιούσε και τα θεωρούσε κάπως σαν απόβλητο. Έτσι, είδαμε ότι τα κλαδιά αντί να τα καίμε μπορούμε να τα θρηματίζουμε και να επιστρέφουν στο έδαφος. Μπορούμε να σπέρνουμε ψυχανθή ως χλωρή λίπανση για να δεσμεύουμε άζωτο, αλλά και να κομποστοποιούμε υλικά, αλλά και να τροποποιούμε και το κλάδεμα για να έχουμε κάθε χρόνο παραγωγή. Τα οργανικά υλικά που επιστρέφουμε έχουν περίπου 1 έως 3% περιεκτικότητα σε άζωτο. Έχουν επίσης 1 έως 3% περιεκτικότητα σε κάλιο και έχουν και λιγότερο φόσφορο. Άρα βλέπουμε ότι μπορούν να συμβάλλουν σημαντικά στις ανάγκες της λιπαντικής των ελαιοδέντρων και να μειώσουν το κόστος παραγωγής. Εκτός όμως από τα θρεπτικά στοιχεία αυτά που είναι πολύ βασικά και που τα βρίσκουμε με τα οργανικά υλικά, σημαντική η προσθήκη στον ελαιόνα είναι και σε άνθρακα. Ο άνθρακας όμως πού μπορεί να είναι χρήσιμος σε ένα ελαιόνα? Σε δύο τρόπους. Ο ένας είναι ότι ο άνθρακας αποθηκεύεται στο έδαφος και αυξάνει την οργανική ουσία του εδάφους. Και η οργανική ουσία είναι πολύ βασικό στοιχείο της γονιμότητάς του, γιατί αφενός δίνει σταδιακά και ομαλά όλο τον χρόνο απελευθερώνει θρεπτικά στοιχεία. Επίσης συγκρατεί καλύτερα την εδαφική υγρασία από τις βροχές αλλά και από την άρδευση για τις ανάγκες του ελαιοδέντρου. Βελτιώνει τη δομή του εδάφους, το κάνει πιο χαλαρό και αερίζεται καλύτερα. Και η δεύτερη χρησιμότητα της αποθήκευσης άνθρακα, είτε στο έδαφος αλλά και στο ξύλο των ελαιοδέντρων, που μπορεί να μείνει για αιώνες, μια και είναι υπεραιωνόβιο δέντρο η ελιά, είναι ότι ο ελαιοπαραγωγός μπορεί να πιστοποιήσει περιβαλλοντικά την χρησιμότητα του ελαιοδέντρου σαν εργαλείο αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής. Μπορεί να δείξει ότι η καλλιέργεια της ελιάς είναι φιλοπεριβαλλοντική, να πετύχει μια καλύτερη τιμή διάθεσης των προϊόντων του, να πετύχει ευκολότερη διάθεση στις διεθνείς αγορές, γιατί η περιβαλλοντική πιστοποίηση είναι κάτι που το ζητάει και το πληρώνει η διεθνής αγορά, αλλά και κάτι που αναμένεται να επιδοτήσει και να ενισχύσει και να προωθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση με τις πολιτικές που σχεδιάζει ήδη για το μέλλον. Φαίνεται δηλαδή ότι ο ελαιοπαραγωγός μπορεί να βελτιώσει την καλλιέργεια των ελαιοδέντρων του και να πετύχει καλύτερη παραγωγή, καλύτερη ποιότητα, να προστατέψει το περιβάλλον, αλλά και να αμοιβθεί για αυτή του την προσπάθεια.